άρχισαν να παίζουν ντόπι. Πιάσε! Πάτε εσύ! Τότε η Αθηνά, χωρίς να τη δούνε με το καρδάκι της, έριξε το ντόπι στο ποτάμι. Τα κορίτσια άρχισαν να γελούν. Και με το γέλιο τους ξύπνησαν την Οδυσσέα. Μόλις τον είδαν τρόμαξαν και κρύφτηκαν με μιας. Γυμναστικά όμως έμεινα εκείνη την προστάτη. Ποιος είσαι? Προχτήσω να βασιλισσά, η ομορφιά, όμοια με την Άθεμη, την Αφροδίτη. Παραλύεις νομίζω. Καθόλου. Με αυτό κέντρισε το απολύτερο στο κέντρο σου ζητώ. Πώς βρέθηκες εδώ? Να παντώσουμε. Πες μου, πού βρίσκομαι, δεν μπορώ να με τις κουραγιασμένες μπροστά σου, αλλά μην νοιάζεσαι και τα φορετήσω εγώ για άλλα. Πάντα εμείς οι θεατές σου ξέρεις τους βοηθάμε. Με στη χώρα των θεάτων, βέβαια. Ακριβώς, με λένε φυσικά. Ψητά. Είμαι Βασιλοπούλα, το εξαπιστώ εκείνο και της αρήτης στη Γαντέρα. Κορίτσια, γιατί φύγατε? Ελάτε, τραπήκατε που είδατε έναν άντρα. Ξέρω εσύ είναι ο παγός. Ρωτήστε τώρα όπως αρμόζεσαι να ξέρω. Αυτά είπε ναυσικά και αμέσως οι κοπέλες τον πήραν παράμερα σε ένα απόσκιο μέρος για να πληθεί μονάχος του και αυτές να μην το βλέπουν. Σαν λούστηκε και τρίφτηκε με λάδι ροδάτων, πλούσια ρούχα φόρεσε που του έδωσε η Παρθένα. Τότε η Αθηνά τον έβαλε να φαίνεται πιο ωραίος από πρώτα. Κορίτσια, θαμώθηκα! Μακάρι να γινόταν αυτό ο παντρευό μου! Κορίτσια, γρήγορα να φύγουμε. Ναι, πάμε στο παλάτι. Θα πάω πρώτα με την ακολουθία μου και μετά έρθει και εσύ. Στον δρόμο μας θα συναντήσουμε το ξεχωριστό δάσος της Αθηνάς. Ύστερα θα φτάσουμε στην πόλη. Ακολούθησέ μας, πρόσεξε μη χαθείς. Μόλις βρεθεί μπροστά στα ποδιά της Αρίτης. Εσείς τον βλέπετε, οι άλλοι όμως δεν τον βλέπουν.